Το 19 δεύτερο ημιχρόνου στο 64 ο Σκαρτάδος στη θέση του Παπαγιάννου είναι η 12η εμφάνιση του Γιώργου Σκαρτάδου στην εθνική μας ομάδα. Εκεί προσπαθεί να περάσει ο Κοφίδης. Πολύ ωραία προσπάθεια του Αναστόπουλου μέσα στην περιοχή. Αποφεύγει το σέντερ και κάνει το 2-0. Μια πάρα πολύ ωραία προσπάθεια του Αναστόπουλου που έφυγε στον κενό χώρο. Με εκπληκτική θα λέγαμε ψυχραιμία και διεξιοτέχνεια. Απέφυγε την Ουγγρική άμυνα ολόκληρη, τράβηξε το σέντρε. Κοιτάξτε την παλιά του Κοφίδη. Στον κενό χώρο. Πολύ όμορφη παλιά κοφτή του Κοφίδη. Πετάγει το Αναστόπουλος ανάμεσα από Ρότ και Γκάραμπα. Βγαίνει ο σέντρι. Ψύχρεμα τον αποφεύγει με προσποιήσεις και λιγμούς ο Αναστόπουλος και κάνει το 2-0 στο 65. Το ξαναβλέπουμε αυτό το δεύτερο γκολ, το πολύ ωραίο γκολ του Αναστόπουλου στην πολύ έξυπνη παλιά στον κενοχώρο του Κοφίδη.